Καλημέρα και καλή εβδομάδα. Κοντεύει ένας χρόνος από τότε που ξεκίνησε η αιματοχυσία στην Γάζα, όπου η Χαμάς έκανε τη δολοφονική τρομοκρατική επίθεση και μετά το Ισραήλ ανέλαβε τα ενία και έσφαξε τους Παλαιστινίους. Και κοντεύουμε 3 χρόνια, δεν θα αργήσει, 3 χρόνια θα κλείσει εύκολα, από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος στην Ουκρανία με τη Ρωσία. Και κάθε μία από τις πλευρές θεωρεί πως έχει δίκιο και παλεύει για έναν δίκαιο σκοπό. Δεν θα εξετάσουμε ποιος έφταιγε, ποιος δεν έφταιγε. Όλοι είναι χαμένοι. Σε ένα πόλεμο όλοι είναι χαμένοι. Ακόμα και οι νικητές χαμένοι είναι. Φαντάζομαι ακούσατε τι έγινε στη Γάζα που βρήκανε 6 ομήρους σκοτωμένους. Θα πω κάτι άλλο. Όταν συμβαίνει ένας πόλεμος, όλοι είναι χαμένοι και κυρίως οι πολίτες, ο άμαχος πληθυσμός. Οι υψηλά ιστάμενοι δεν ασχολούνται, δεν είναι στα πεδία των μαχών. Στέλνουν την μάζα, στέλνουν το κρέας, το φθηνό κρέας να πάει να πολεμήσει, ώστε εκείνοι να παίζουν σκάκι με τις ψυχές των άλλων και με τις ζωές των άλλων. Αυτό το λέω γιατί θέλω να σας υπενθυμίσω πως όσο εμείς κάνουμε χαβαλέ και λέμε ότι παίρνουμε μια θέση ότι φταίει η Παλαιστίνη, φταίει το Ισραήλ, φταίει η Ουκρανία, φταίει η Ρωσία, κάποιοι άλλοι άνθρωποι πεθαίνουν γιατί κάποιοι άλλοι άνθρωποι οι οποίοι δεν λαμβάνουν μέρος στις μάχες αποφάσισαν ότι πρέπει να στείλουν νέο κόσμο να πεθάνει. Να το θυμάστε αυτό και ας μην κάνουμε χαβαλέ και να λέμε ότι φταίει ο ένας, φταίει ο άλλος. Ας δούμε τα πράγματα με την σοβαρότητα που τους πρέπει και ας τα σκεφτούμε με απόλυτη σοβαρότητα. Γιατί μιλάμε για ζωές. Δεν μιλάμε για στρατιωτάκια στο Red Alert, είμαι τόσο παλιός, που εντάξει, δεν νοιάζεται κανένας, είτε πεθάνουν είτε δεν πεθάνουν, δεν ξέρουμε αν έχουν ζωή τα στρατιωτάκια στο Red Alert. Αυτό. Τροφή για σκέψη. Καλημέρα και καλή εβδομάδα.